Τώρα τραβάμε. Τραβάμε. Αυτά λοιπόν παιδιά είναι τα μαμά φώτα του Γιώργου 4 Kings. Και πάμε να δούμε τα LED τώρα. Κάτσε περνάει ένας άσχετος. Πάμε να δούμε τα LED 20W, νομίζω 23. 20W, 1800 lumens. 1800 lumens. Για άναψε Γιώργο. Μάλιστα. Εδώ είμαστε. Φωτίζουμε, τα έχουμε ρυθμίσει να φωτίσουν χαμηλά από ό,τι βλέπω. Γιώργο, για σβήσει και ξανά άναψε ρε φίλε. Αναβώ. Άναψε. Μάλιστα. Φωτίζουνε μπόμπα. Δεν μπορούν να σβήσουν μόνο τα μαμά φώτα πάνω, Αλλά μπορώ να τα καλύψουμε τα κυρία. Όχι, άστο. Τώρα τα μαμά δεν είναι. Εδώ βλέπουμε μόνο τα LED λοιπόν.